Λοιπόν, τελειώσαμε τις 4 σειρές βουβό εδώ. Και τι κάναμε τώρα? Διπλώσαμε τον πάτο. Το βλέπετε πως τον δίπλωσα? Κοιτάξτε. Οπ, έτσι. Είναι από εδώ μέχρι εδώ ο πάτος μας. Πήρα τις ευθείες και άφησα ένα κενό στη μέση 24 εκατοστά για να δημιουργήσουμε το χερούλι μας εδώ πάνω. Λοιπόν, άρα είμαστε στα 24 εκατοστά. Για να είμαι και 100% σίγουρη, εγώ μέτρησα και τους πόντους από εδώ μέχρι εδώ να είναι οι ίδιοι με τους πόντους που είναι από εδώ μέχρι εδώ. Δηλαδή έβαλα στο περίπου 24 εκατοστά, αφού μέτρησα τον πάτο και τον έφερα ευθεία, έβαλα εδώ 24 εκατοστά και μετά έβαλα από πίσω τους ποντοδείκτες. Και τι άλλο έκανα τώρα? Μέτρησα εδώ τους πόντους και εκεί τους πόντους και μετέφερα τον ποντοδείκτη έτσι ώστε να έρθει πρόσωπο εδώ και πρόσωπο εκεί, αλλά να έχω ακριβώς τους ίδιους πόντους εδώ. Έτσι. Καταλάβαμε τι εννοώ? Ωραία. Αυτό καταλάβαμε. Πάμε τώρα. Κάτι άλλο. Από εδώ και πάνω λοιπόν, δημιουργώντας το χερούλι με τα βουβά, θα χρησιμοποιήσουμε ένα νούμερο βελονάκι μικρότερο. Δηλαδή, πλέξαμε την τσάντα με το 5 και τώρα θα χρησιμοποιήσουμε το βελονάκι νούμερο 4. Έτσι, για να γίνει λίγο πιο στιτό το πάνω μέρος της τσάντας μας και το χερούλι. Έτσι. Πάμε λοιπόν να πιάσουμε τα πλάγια. Ερχόμαστε. Γιατί το κάνουμε αυτό? Να σας εξηγήσω. Εδώ τελείωσε το βουβό. Επειδή όμως το τελείωμα έπεσε ανάμεσα στα χερούλια, εμείς δεν θέλουμε την ένωση ανάμεσα στα χερούλια, οπότε τι έκανα? Το κλείσα εδώ και πάω να πιάσω τώρα από τη μία γωνίτσα εδώ, ώστε να μας έρχεται το κλείσιμο των χερουλιών πάντα εδώ και να μην μπερδευόμαστε. Εδώ δεν φαίνεται έτσι κι αλλιώς τίποτα. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ, μπαίνουμε στο πίσω μέρος, όπως πάντα, γιατί όταν πλέκουμε βουβά δεν μπορούμε να τα πλέξουμε αλλιώς, πρέπει να μπούμε στο πίσω μέρος τους. Εδώ. Αν θέλουμε βέβαια βάζουμε και ένα ποντοδείκτη, αν και φαίνεται, έτσι. Λοιπόν, και πάμε να κάνουμε βουβά μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Με το 4 νούμερο πλέον το βελονάκι, έτσι με βλέπετε. Για να έρθει λίγο πιο σφιχτό το χερούλι και να μην μας ξεχυλώσει ποτέ. Δεν έχει πολύ ωραία χρώματα αυτή η τσάντα. Εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ αυτός ο συνδυασμός. Μου άρεσε πάρα πολύ. Βέβαια υπάρχουν άπειροι συνδυασμοί, έτσι, αλλά αυτός είναι καλοκαιρινός, ήλιος και θάλασσα. Αυτό μου θύμισε. Ένα λεπτό, γιατί πιάστηκε το σπαγκάκι του. Ωραία. Και συνεχίζουμε μέχρι τον ποντοδείκτη. Ωραία, φτάσαμε στον πρώτο ποντοδείκτη. Τώρα δεν το χρειαζόμαστε. Και τώρα κάνουμε 102 αλυσίδες για να μας έρθει ακριβώς το χερούλι. Το έχω μετρήσει, γι' αυτό σας το λέω, έτσι. Λοιπόν, μου κάνετε 102 αλυσίδες. 3, 4, 5. Κάναμε τις 102 αλυσίδες. Τι θέλω να προσέξετε? Εγώ το πρόσεξα βέβαια, αλλά θέλω να σας επιστήσω λίγο την προσοχή. Πάμε και ισιώνουμε την αλυσίδα. Μη τυχόν, μας έχει γυρίσει. Μήπως μας έχει γυρίσει. Για να είμαστε σίγουροι, έτσι. Λοιπόν, εδώ δεν έχει γυρίσει. Οπότε μπαίνουμε εδώ, βγάζουμε το ποντοδείκτη. Και μπαίνουμε εδώ. Και κάνουμε το βουβό μας. Εκεί. Το στερεώσαμε το χέρι μας. Συνεχίζουμε λοιπόν τώρα να πλέκουμε με βουβά μέχρι τον άλλο ποντοδείκτη. Έτσι. Όπου μόλις φτάσουμε στον άλλο ποντοδείκτη, κάνουμε πάλι, καλά όταν φτάσουμε θα σας πω, κάνουμε πάλι 102 αλυσίδες, αλλά πάμε να το κάνουμε μέχρι τον ποντοδείκτη και να συνεχίσουμε. Λοιπόν, φτάσαμε στον άλλο ποντοδείκτη. Κάνουμε και το τελευταίο μας βουβό, εδώ. Και τώρα αρχίζουμε να μετράμε πάλι, προσεκτικά, 102 αλυσίδες. 3, 4,
με τα 102 και πάμε να ισιώσουμε πάλι. Να δούμε αν είναι ίσια όλοι, είναι. Αλλά να το σιγουρέψουμε. Εκεί είμαστε σωστοί. Προσοχή, προσοχή, δηλαδή εδώ πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι είμαστε ίσια. Εκεί. Βγάζουμε τον ποντοδείκτη. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα βουβό. Και τελειώσαμε για το δεύτερο χερούλι μας. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα με βουβά μέχρι το τέλος της σειράς μας τώρα. Εδώ που έχουμε αρχίσει, έτσι. Και φαίνεται και το ρουξουνάκι που αφήσαμε, οπότε δεν μπορεί να μπερδευτούμε. Να, το έχουμε αφήσει εδώ την αρχή. Βλέπετε. Οπότε δεν μπορούμε να μπερδευτούμε, εδώ είναι. Μόλις κάνουμε και το τελευταίο, ανοίγω να κάνουμε και την πρώτη σειρούλα μαζί και να σας αφήσω μετά ήσυχους να τελειώσουμε τα χερούλια. Είδαμε ότι ολοκληρώσαμε τη σειρά μας εδώ. Έτσι. Λοιπόν, βάλαμε ένα ποντοδείκτη, γιατί από εδώ και πέρα δεν χρειάζεται να ανεβαίνουμε. Επειδή είναι βουβό, θα το πάμε περιστροφικά, έτσι. Οπότε τώρα ξεκινάμε την πρώτη σειρούλα βασικά. Γιατί αυτή μετράει για πρώτη. Η άλλη ήταν, επειδή βάλαμε τις αλυσίδες, δεν μετράει για σειρά. Οπότε σύνολο, εγώ θέλω να μου κάνετε τώρα 5 σειρές. Αυτή εδώ θα είναι η πρώτη σειρά. Εγώ θέλω να μου κάνετε 5 σαν αυτή που θα κάνουμε τώρα μαζί, έτσι. Και μετά τελείως τσαντούλα μας και αν θέλουμε θα κάνουμε μετά μαζί το εσωτερικό. Όσοι θέλουν, συνήθως αυτές τις τσάντες δεν βάζουμε φόδρα. Εγώ όμως θα σας βάλω φοδρούλα. Εάν κάποια από εσάς θελήσει να μην βάλει φοδρούλα, θα βάλει μόνο τον πάτο που έχουμε φτιάξει, τον ωραίο. Εάν άλλοι θέλουν, μπορούν να βάλουν και φόδρα κάτω από τον πάτο. Θα σας το δείξω εγώ μετά και με τους δύο τρόπους και ό,τι σας αρέσει. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ. Προσέχουμε εδώ να είναι ίσιο, έτσι. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Να μην μας τραβώσει την πρώτη σειρά. Μετά στη δεύτερη δεν έχει πρόβλημα πλέον, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Και αρχίζουμε τώρα να ανεβαίνουμε στην αλυσίδα. Κοιτάξτε με, εδώ. Εδώ μπαίνουμε, έτσι. Και κάνουμε βουβό. Προσέχουμε να μην μας τρίψει μόνο. Εκεί. Συνεχίζουμε. Στην επόμενη. Βλέπετε, ισιώνω και πάω. Ισιώνω και πάω. Γι' αυτό σας είπα ότι πρέπει να είναι σίγουρα ισιωμένη η αλυσίδα, για να μην έχουμε εδώ προβλήματα. Να το. Ισιώνω την αλυσίδα και κάνω βουβό. Ισιώνω την αλυσίδα και κάνω βουβό. Μέχρι το τέλος του χερουλιού μας. Έτσι. Φτάνουμε και στο τέλος. Τελειώσαμε. Ένα εδώ. Ένα εδώ. Ένα εδώ. Και φτάσαμε στην εισάδα. Λοιπόν. Έτσι ακριβώς. Κοιτάξτε τι ωραίο χερούλι βγαίνει. Βλέπετε. Να το. Εδώ να το δείτε λίγο πιο καθαρά. Λοιπόν, αυτό ακριβώς το πράγμα, χωρίς να μου ανεβαίνετε σειρά είπαμε, γιατί τώρα τα βουβά δεν χρειάζεται να ανέβουμε σειρά, θα μου το κάνετε αυτή μόλις φτάσετε εδώ, θα είναι η πρώτη μας σειρούλα. Δηλαδή θα έχουμε κάνει μία σειρά πάνω στις αλυσίδες. Εγώ θέλω να μου κάνετε 5 σειρές πάνω στις αλυσίδες, έτσι, 5 σειρές. Θα είναι ένα χερούλι ό,τι πρέπει και στο μάκρος του. Έτσι, το έχω μετρήσει. Είναι ό,τι πρέπει και στο μάκρος του.